Στη ζωή μου, διότι με την ευλογία του Κυρίου, με την ευλογία του Σεβασμιωτά του, με τις προσπάθειες όλων ημών των αρχόντων της πόλεως, με τη βοήθεια την αμέριστη από την αρχή του Κυρίου Γεωργόπουλου, με τη βοήθεια όλων των πολιτών της ευγενεστάτης πόλεως Φλωρίνης, το λέω και εννοώ αυτόν τον όρο, πραγματοποιείται αυτό που είχα σαν οραματισμό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Να γίνει ένα Ινστιτούτο για την έρευνα επί της νόσου του Αλτσάιμερ, του γύρατος και των νευροεκφυλιστικών παθήσεων στην ακριτική πόλη της Φλωρίνης και να προσφέρουμε όλοι, ο κάθε ένας από τη δική του οπτική γωνία, ό,τι μπορούμε περισσότερο στο γύρας, το οποίο το βλέπουμε πόση ανάγκη έχει της επιστημονικής συμπαραστάσεως μας, της αγάπης μας, της στοργής μας και της κοινωνικής καταξιώσεως αυτών των ανθρώπων σε αυτή την ευαίσθητη και ωραία περίοδο της ζωής του, που είναι ειδήσεις μεν, αλλά που πρέπει να είναι ουσιαστικά η ανατολή για τους νεωτέρους, να βλέπουν σε αυτό το γύρας όχι πια την φθήνουσα πορεία, αλλά να βλέπουν την ακμή, την ψυχική, την νοητική, να βλέπουν τη χαρά στο πρόσωπό τους, να βλέπουν την αγάπη τους για όλους εμάς, τους νεωτέρους και τους ακόμη πιο νεωτέρους αναμφισβήτητα, αλλά και τις ευχαριστίες τους για μια κοινωνία που τους περιέθαλψε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής και τους σεβάστηκε ακόμα περισσότερο τώρα στην περίοδο του γύρατος. Όταν είχα αρχικά αυτή τη σκέψη να γίνει το Ινστιτούτο Αλτσάιμερ στην Φλόρινα, σκεπτόμουν πρώτον το γύρας. Αλλά αυτό δεν είναι μόνο περιορισμένο στη Φλόρινα. Παντού υπάρχει το γύρας, σε όλη μας την πατρίδα. Σκεπτόμουν όμως ότι η Φλόρινα έχει μια πολύ μεγάλη παράδοση εκκλησιαστική και ο Σεβασμιώτης Μητροπολίτης Φλωρίνης είναι μια από τις μεγαλύτερες μορφές της Ορθοδοξίας, που όλη του η ζωή ήταν ανάλωσης, θυσία και προσφορά. Και στο πρόσωπό του είδα ότι υπάρχει ο κατάλληλος εκκλησιαστικός φορέας, ο οποίος όχι απλώς θα επευλογήσει αυτή την προσπάθεια, αλλά μέχρι αυτοθυσίας θα ενισχύσει αυτό το έργο. Ο τρίτος λόγος ήταν ότι η Φλόρινα είναι στην ακριτική Ελλάδα και πάντα είχα την αίσθηση ότι πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη βαρύτητα στην ακριτική Ελλάδα. Είναι το πρόσωπο της Ελλάδας. Το πρόσωπο της Ελλάδας δεν είναι η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, είναι ο ακριτικός πληθυσμός που όσοι όντως ακρίτε μένουν εδώ στις υπάρξεις του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας και ο μόχθος και ο κόπος αυτών των ανθρώπων καθιστά εφικτή την ελευθερία της πατρίδας μας, την αξιοπρέπεια της πατρίδας μας, την δόξα της πατρίδας μας, την υπόσταση της πατρίδας μας. Τώρα υπάρχει άλλος ένας λόγος. Ο λόγος είναι ότι οι δύσκολες ημέρες που πέρασε η πατρίδα μας πρέπει να αναπληρωθούμε κάτι άλλο. Με μια ανωδική πορεία. Μέσα στη θλίψη η οποία προεκλήθη, μέσα στην κατήφια στο πρόσωπο των ανθρώπων, μέσα στην απογοήτευση που είδαμε να εκτάσει, μέσα σε όλα αυτά που διαβάσαμε και είδαμε να λέγονται για την πατρίδα μας, πρέπει να υπάρχει και ένας αντίποδας. Πρέπει να παρουσιάσουμε ένα έργο το οποίο όχι μόνο εμείς θα το σεβόμεθα και θα σεμνήμεθα γι' αυτό, αλλά θα μπορεί να σεμνύνεται όλη η Ευρώπη. Και αυτό θα είναι το έργο που θα κάνουμε στη Φλόρινα. Δεν θα είναι απλώς ένας ιατρικός σταθμός, ούτε ένα ιατρικό Ινστιτούτο. Το σχέδιο είναι να γίνει το καλύτερο Ινστιτούτο για την νόσο του Αλτσάιμερ μέσα σε όλον τον ευρωπαϊκό χώρο. Όσο και αν φαίνεται μεγαλεπίβολο αυτό, όσο και αν φαίνεται ακατόρθωτο, από τη στιγμή που έχουμε τη νομική κατοχύρωση αυτού του έργου, θα καταβάλουμε όλες τις δυνατές μας προσπάθειες. Εγώ θα προσπαθήσω όσο ζω στον επιστημονικό τομέα, θα βρίσκομαι πάντοτε κοντά, στον οργανωτικό τομέα, στον ερευνητικό τομέα, στον εκπαιδευτικό τομέα. Η βοήθεια των ιατρών της Φλωρίνης πιστεύω θα είναι αμέριστη και ο κ. Γεωργόπουλος πιστεύω ότι και εκείνος ως πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου θα συμβάλλει τα μέγιστα στην επάνδρωση αυτού του Ινστιτούτου με αξίους επιστήμονες και ερευνητάς. Από τους ευγενείς πολίτες της Φλωρίνης θα ήθελα την ηθική συμπαράσταση, να αγαπήσουν αυτό το έργο, να προσπαθήσουν να γίνει όσο το δυνατόν γρηγορότερα και όσο το δυνατόν καλύτερα και να λειτουργήσει και με την εθελοντική προσφορά πολλών από την πρώτη στιγμή που θα θεμελιωθεί. Μέχρι τώρα οι Άγιοι Ανάργοι λειτουργήσαν το 2000 μέχρι το 2013 και αποκλειστικά με την εθελοντική προσφορά ανθρώπων που έρχονται εδώ 2-3 φορές την εβδομάδα, περιέθαλπαν τους γέροντες, τους εξεμάθαιναν ακόμα να σκέπτονται, να αναπτύσσουν την νοητική του στάθμη, να αισθάνονται ότι ζουν εν μέσω της ανθρωπίνης κοινωνίας, να χαίρονται τον αυτοσεβασμό και την αξιοπρέπειά τους και να κατέχουν μια θέση σημαντική, πολύτιμη,
μέσα στο κοινωνικό χώρο. Τους είμαι απέραντα ευγνώμων για ό,τι προσέφεραν μέχρι τώρα και επικαλούμε αυτή την ευγενική ψυχή του φλωρινιώτη πολίτη να εκδηλωθεί άλλη μια φορά, ώστε αυτό το Ινστιτούτο να γίνει το καλύτερο της Ευρώπης. Σας ομολογώ ότι δεν σκέφτομαι να γίνει απλώς ένα Ινστιτούτο, το επαναλαμβάνω αυτό. Σκέφτομαι να γίνει το καλύτερο που υπάρχει. Και η πατρίδα μας αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη ό,τι και αν κάνουμε να είναι υποδειγματικό. Να ανατραπεί τελείως η θεώρηση ενός Έλληνος ο οποίος έχει οικονομικά προβλήματα, έχει δυσκολίες, βρίσκεται σε μια δύσκολη κατάσταση. Να δείξουμε ότι ο Έλληνας εδώ και 6.000 χρόνια ζει περήφανος, δυνατός, ικανός να προσφέρει τα πάντα και ικανός να δημιουργήσει τα πάντα. Αυτός είναι ένας επιπλέον λόγος που, σας ομολογώ, μιλάει βαθύτατα μέσα στην ψυχή μου. Να κάνουμε το καλύτερο Ινστιτούτο του Αλτσάιμερ. Να έρχονται να μετεκπαιδεύονται απ' έξω. Στο τέλος της θητείας μου, σαν καθηγητής πανεπιστημίου, είχα τη χαρά να έρχονται απ' έξω για να ειδικευτούν την κλινική μας. Πέραν υποτροφία από την πατρίδα τους και έρχονται να πάρουν ειδικότητα στην πρώτη νευρολογική κλινική. Και είχα πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Έρχονται από τη Φιλανδία, από την Ιταλία, από τη Γερμανία, από τη Ρουμανία, από την Ισπανία, από τις βαλτικές χώρες. Είχα εκατοντάδες νέους γιατρούς και επιστήμονες που έρχονται να ειδικευτούν ειδικά στην πρώτη νευρολογική κλινική. Αυτό το Ινστιτούτο θα γίνει κάτι ανώτερο. Θα έρχονται από όλο τον κόσμο να ειδικευτούν στην νόσο του Αλτσάιμερ, στις νευροεκφυλιστικές παθήσεις και να γυρίζουν πλούσιοι από την πατρίδα μας προς την πατρίδα τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Σεβασμιότατο, που η ευγνωμοσύνη μου είναι απέραντη και δεν θα σταματήσει ποτέ στη ζωή μου. Ο Σεβασμιότατος είναι μια ξεχωριστή μορφή και ως θεολόγος και ως ποιμεράρχης και ως άνθρωπος και ως θυσιαζόμενος άνθρωπος και ως μάρτυρας. Πιστεύω ότι όλος ο ορθόδοξος κόσμος αισθάνεται πάρα πολύ ευτυχής που ένας μεγάλος στήλος της Ορθοδοξίας βρίσκεται σε αυτή την πόλη. Τον ευχαριστώ και ευχαριστώ όλους εμάς. Ιδιαίτερα για μια φορά ακόμα ευχαριστώ τους εθελοντάς και εθελόντριες που στήριξαν το έργο των Αγίων Αναργύρων, πάντοτε με το χαμόγελο, πάντοτε αναργύρως κατά τα μέτρα των Αγίων Αναργύρων και πάντα κατά το πρότυπο, οι ιατροί ιδιαίτερα, των μεγάλων ιατρών της Εκκλησίας μας, των αναργύρων ιατρών, του Κύρου και Ιωάννου που θα γιορτάσουν μετά από λίγες μέρες και όλων των ιατρών Αγίων Αναργύρων που το στερέωμα της Εκκλησίας το έχουν λαμπρύνει, άλλοι με το μαρτύριο, άλλοι με την προσφορά τους, άλλοι με την αγάπη τους, άλλοι με την επιστημονικότητά τους. Σας ευχαριστώ και κάνω έκκληση στην ευαισθησία της ψυχής όλων των κατοίκων της Φλωρίνης να συμβάλλουν έστω με την προσευχή τους, με τη συμπαράστασή τους, όσο το δυνατόν ταχύτερα να ολοκληρωθεί το καλύτερο κέντρο Αλτσάιμερ της Ευρώπης.